κατεβαίνουν από την εξέδρα των VIP μπροστά μας, γιατί ανεβαίνουν αυτοί της Chelsea. Το φιλί από τον Αβράμοβιτς στον Ντι Ματέο και στους ποδοσφαιριστές εν συνεχεία. Το προσπάθησε με μεγάλα ονόματα προπονητών ο Αβράμοβιτς και με Χίτινγκ και με Σκολάρι και με Μουρίνιο, αλλά το κατόρθωσε με τον Ντι Ματέο. Μια σεζόν που όταν άρχισε τίποτα δεν προμείνει για την Chelsea αυτό που θα ακολουθούσε. Η επιβράβευση για τον Ιταλο-Ελβετό, τον Ρομπέρτο Ντι Ματέο. Ρομπέρτο τον μιλάει άψογα και τη γερμανική γλώσσα και μπορεί άνετα να συνεχθεί με τους Γερμανούς επίσημους εκεί στην εξέδρα. Χαμόγελα του Βλαντινί. Κάτι μου λέει ότι ο Τσέχ θα περιμένει τον Τέρι για να σηκώσει. Πιθανότατα. Και ο Λάμπαρτ 3 και ο Ντρογκμπά 4. Το αναμνηστικό για τον προπονητή Chelsea. Ανέβασε κατακόρυφα τις συμμετοχές του στο ποδοσφαιρικό χρηματιστήριο ο Ρομπέρτο Ντι Ματέο. Τελευταίος θα είναι ο Λάμπαρτ, ο αρχηγός. Και να δούμε ποιοι άλλοι. Και οι υπόλοιποι περιμένουν. Ο Τέρι φαίνεται, έπεται ο αρχηγός, ο Λάμπαρτ. Που έκανε το τρένο. Τώρα να τη στιγμή. Και όλοι περιμένουν αυτή το κύπελο. Ζητάει να ανοίξουν ο Ινφαντίνο. Άντε και στα δικά μας, Παύλο. Παύλο. Τέτοια ώρα είναι καλό για να το οι παίκτες. Κοντά είμαστε. Ο Τέρι είναι με τον Λάμπαρτ. Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Chelsea. Στα χέρια των αρχηγών του Λάμπαρτ και του Τέρι το τρόπαιο στο 20ο UEFA Champions League. Το 11ο τρόπαιο για αγγλικές ομάδες. Η Chelsea πρωταθλήτρια Ευρώπης, καταρρίπτοντας τα προγνωστικά στον ημιτελικό με την Μπαρτσελόνα και κυρίως στον τελικό απέναντι στην Bayern, στην έδρα της Bayern, το τρόπαιο στα χέρια των παιχτών της Chelsea. Μια επιβράβευση της δίψας που είχε η Chelsea σε όλη αυτή τη διάρκεια, σε όλη αυτή τη διαδρομή. Το πείσμα, το πάθος, τον μπλε για να φτάσουν για πρώτη φορά στην κορυφή επιβραβεύεται απόψε. Το βλέμμα του Ρουμενίγκε πίσω από τους παίκτες του Chelsea τα έλεγε όλα. Συνοφριωμένος. Εδώ είναι ο Ντρογκμπά, το δίνει στον Αβράμοβιτς. Αυτός και να εξοδεύσει εκατομμύρια. Η Chelsea των 250 εκατομμυρίων εσόδων τη χρονιά απέναντι στην Bayern των 320 εκατομμυρίων. Ασύλληπτα ποσά. Περίπου 16 εκατομμύρια είναι τα έσοδα μόνο από τη φανέλα για την Chelsea. Γύρω στα 80 εκατομμύρια τα τηλεοπτικά δικαιώματα. Περίληπος και ο Γκόμες, γιατί εδώ στην έδρα του, στο σπίτι του,
Ήρθαν οι Άγγλοι και σήκωσαν το τρόπαιο. Το 20ο Champions League έχει κάτοχο την Chelsea. Η γιορτή έχει αρχίσει στο Football Arena του Μονάκου. Λίγοι Γερμανοί έχουν φύγει από τις εξέδρες. Ούτε ένας Άγγλος. Περίπου 18.000 είναι εδώ. Παραμένουν εδώ πάντως, αρκετοί Γερμανοί. Αρκετοί Γερμανοί παραμένουν, χειροκρότησαν. Και πριν από λίγο χειροκρότησαν στο τέλος του αγώνα. Γιατί είδαν και απόλαυσαν αυτό που παρουσίασε η ομάδα του στον αγωνιστικό χώρο, η Bayern. 2 λεπτά ήθελε ακόμα να τελειώσει το παιχνίδι και η Bayern κρατούσε το τρόπαιο. Και ήρθε το γκολ του Ντρογκμπά για να τα ανατρέψει όλα, να αναπτερώσει τις ελπίδες της Chelsea και να φτάσουμε σε αυτές εδώ τις εικόνες. Με την Chelsea να είναι κάτοχος του εφετινού Champions League. Και μέσω αυτού του τροπαίου, μέσω αυτής της κατάκτησης, εξασφαλίζει και την παρουσία της στο επόμενο Champions League, όπου ως κάτοχος θα υπερασπιστεί τον τίτλο της. Διαφορετικά θα ήταν η Tottenham στη διοργάνωση ως τέταρτη στην Premier League. Πλέον μένει εκτός η Tottenham. Θα περιμένει ένα χρόνο ακόμα για να δούμε αν θα εξασφαλίσει συμμετοχή. Αφού δεν μπορεί να συμβεί αυτό που συνέβη το 2005, όταν και η Liverpool ως κάτοχος και η Everton ως τέταρτη στην Premier League είχαν παίξει στο Champions League, είχαν παίξει 5 ομάδες τότε. Βέβαια η Everton δεν είχε πάρει την πρόκριση στους ομίλους. Μετά το κύπελλο Αγγλίας, το πιο σημαντικό τρόπαιο είναι αυτό για την Chelsea, το Champions League. Τώρα κατεβαίνουν οι παίκτες για τον αγωνιστικό χώρο. Το τρόπαιο στα χέρια του Ιταλού προπονητή, του Ρομπέρτο Ντι Ματέο. Οι παίκτες της Chelsea κατευθύνονται προς τον αγωνιστικό χώρο. Εδώ τους βλέπουμε για να γίνει και ο γύρος του τριάμβου. Εδώ είναι ο Λάμπαρτ, ο Τόρες. Και ο Ντρογκμπά πρώτος για το Grand Finale, για τη μεγάλη γιορτή. Άντε του χρόνου. Βλέπετε τους οπαδούς και τους οπαδούς της Chelsea. Χαίρεσαι. Περιμένουν τους παίχτες του Ντι Ματέο Μπαμπά, χαίρεσαι μόνος σου. Ο Ρωσίδης, για να τους αποθεώσουν. Καρπατζίδης, Μέλμπερ, Χαχα. Ντρογκμπά. Δεν έχουμε πάρει. Εδώ η αποθέωση. Μέση, μία. Είναι το πρόσωπο της διοργάνωσης. Ο Ντρογκμπά. Όλοι πλέον περιμένουν τον Λάμπαρτ.